Γεια, είμαι η Ματίνα, είμαι 50 χρονών και νιώθω ότι έχω ζήσει ήδη 3-4 ζωές σε μία. Έχω δουλέψει νύχτες σε δουλειές που δεν με εξέφραζαν, έχω μετακομίσει σε άλλη χώρα, έχω ξεκινήσει από το μηδέν, έχω ρισκάρει σε δουλειές, σπίτια, σχέσεις και έχω χάσει και ξαναχτίσει τον εαυτό μου πιο πολλές φορές από όσες μπορώ να μετρήσω. Δεν είμαι ψυχολόγος, δεν είμαι γκουρού. Είμαι μια γυναίκα που δούλεψε με τα χέρια της, έφυγε σε ξένη χώρα, κοιμήθηκε με άγχος για τα λεφτά και παρόλα αυτά επιμένει να φτιάξει μια ζωή που να τη χωράει. Σε αυτό το βίντεο δεν θα σου πω τι πρέπει να κάνεις, θα σου πω 60 σκληρά αλλά τίμια μαθήματα ζωής, όπως τα έχω καταλάβει εγώ μέχρι σήμερα. Αν νιώθεις ότι δεν ταιριάζεις πουθενά, ότι είσαι λίγο εκτός συστήματος, ότι κουράστηκες να προσπαθείς να είσαι αυτό που περιμένουν οι άλλοι, κάτσε μαζί μου. Κάπου μέσα σε αυτά τα μαθήματα μπορεί να ακούσεις τον εαυτό σου. Οκ, λοιπόν, πάμε. Μαθήματα για τον εαυτό σου, για τα όρια, για τον εσωτερικό κόσμο. Μάθημα νούμερο 1. Κανείς δεν θα έρθει να σε σώσει. Ό,τι φτιάξεις στη ζωή σου θα είναι αποτέλεσμα μικρών, βαρετών, καθημερινών αποφάσεων. Μάθημα νούμερο 2. Πολλές φορές δεν είσαι τεμπέλα, είσαι εξαντλημένη, αλλά κανείς δεν θα σου πει κάτσε ξεκουράσου. Αυτό πρέπει να το πεις εσύ στον εαυτό σου. Μάθημα νούμερο 3. Αν είσαι αυτή που πάντα καταλαβαίνει τους άλλους, κάποια στιγμή θα συνειδητοποιήσεις ότι εσένα δεν σε κατάλαβε σχεδόν κανείς. Νούμερο 4. Δεν χρωστάς σε κανένα να εξηγήσεις όλη σου τη ζωή. Χρωστάς μόνο να είσαι τίμια με τον εαυτό σου. Νούμερο 5. Αν χρειάζεται να μικραίνεις τον εαυτό σου για να χωρέσεις σε μια παρέα, τότε αυτή δεν είναι η παρέα σου. Νούμερο 6. Αν ντρέπεσαι για το παρελθόν σου, σημαίνει ότι έχεις μεγαλώσει. Το θέμα είναι να το χρησιμοποιήσεις για να πας μπροστά και όχι για να αυτοτιμωρείσαι. Νούμερο 7. Η κούραση σε κάνει να πιστεύεις ότι όλη η ζωή σου είναι λάθος. Πολλές φορές όμως χρειάζεται απλά ύπνο, φαγητό και λίγο σιωπή. Νούμερο 8. Δεν μπορείς να είσαι και αρεστής σε όλους και ειλικρινής με τον εαυτό σου. Κάποια στιγμή πρέπει να διαλέξεις. Νούμερο 9. Κάθε φορά που προδίδεις την εσωτερική σου φωνή για να μην στεναχωρέσεις τους άλλους, στεναχωρείς εσένα. Νούμερο 10. Κάθε μέρα που ξυπνάς είναι μια δεύτερη ευκαιρία να πεις «Χτες δεν τα κατάφερα. Σήμερα θα κάνω έστω ένα μικρό βήμα». Νούμερο 11. Αν νιώθεις πίσω σε σχέση με τους άλλους, συνήθως κοιτάς λάθος πράγματα. Κοιτάς σπίτια, φωτογραφίες και βόλτες. Όχι ηρεμία, αλήθεια και αξιοπρέπεια. Νούμερο 12. Η σύγκριση με τη ζωή που θα έπρεπε να έχεις μετά τα 40 είναι δηλητήριο. Η ζωή που έχεις τώρα είναι το μόνο υλικό που μπορείς να δουλέψεις. Νούμερο 13. Πριν ζητήσεις από τη ζωή μια δεύτερη ευκαιρία, ρώτα τον εαυτό σου. Τι είμαι έτοιμη να κάνω διαφορετικά αυτή τη φορά. Νούμερο 14. Αν δεν πενθήσεις αυτά που έχασες, ανθρώπους, σχέδια, εκδοχές του εαυτού σου, θα δυσκολευτείς να χαρείς αυτά που έρχονται. Νούμερο 15. Κανένα καινούριο ξεκίνημα δεν γίνεται χωρίς να αφήσεις πίσω σου κάτι παλιό ακόμη και αν σε βόλευε. Νούμερο 16. Η σιωπή σου πολλές φορές λέει πιο πολλά από 1000 εξηγήσεις. Όταν σωπαίνεις βλέπεις ποιος μένει και ποιος φεύγει. Νούμερο 17. Δεν είναι όλα μάθημα. Μερικά πράγματα ήταν απλά άδικα. Το μάθημα είναι πώς θα σταθείς εσύ απέναντι στον εαυτό σου μετά από όλα αυτά. Νούμερο 18. Δεν χρειάζεται να σε καταλάβουν όλοι. Χρειάζεται πρώτα να σταματήσεις εσύ να προδίδεις τον εαυτό σου για να σε καταλάβουν. Μπόνους. Μερικές φορές το πιο γενναίο πράγμα που μπορείς να κάνεις δεν είναι να συνεχίσεις, αλλά να παραδεχτείς ότι αυτό το κεφάλαιο στη ζωή σου τελείωσε. Μαθήματα για εσωστρέφεια, μοναξιά και εκτός συστήματος. Νούμερο 19. Το να είσαι εσωστρεφής δεν είναι πρόβλημα. Πρόβλημα είναι να προσπαθείς να ζήσεις σαν εξωστρεφής μόνο και μόνο για να μην σε πουν περίεργοι. Νούμερο 20. Δεν φταίς εσύ που δεν αντέχεις το θόρυβο, τις φωνές και τα πολλά. Φταίς μόνο αν το ξέρεις και συνεχίζεις να βάζεις τον εαυτό σου σε λάθος περιβάλλοντα. Νούμερο 21. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν ακούν για να καταλάβουν, ακούν για να απαντήσουν. Γι' αυτό πολλές φορές νιώθεις ότι μιλάς σε τοίχο. Νούμερο 22. Το να είσαι εκτός συστήματος πονάει, αλλά σε προστατεύει κιόλας από το να χαθείς μέσα σε μια ζωή που δεν αντέχεις. Νούμερο 23. Οι περισσότεροι άνθρωποι παλεύουν σιωπηλά. Δεν είσαι η μόνη που κλαίει κρυφά στο μπάνιο, στο αυτοκίνητο ή στη δουλειά. Νούμερο 24. Πολλοί δεν θέλουν την αλήθεια σου, θέλουν μια ωραία βολική εκδοχή σου που δεν τους αναστατώνει. Νούμερο 25. Όταν αρχίζεις να λες όχι σε λάθος ανθρώπους και λάθος καταστάσεις, θα μείνεις για λίγο πιο μόνη. Αυτό είναι το διάστημα καθαρισμού πριν βρεις τους σωστούς. Νούμερο 26. Το ότι δεν ταιριάζει στο περιβάλλον σου δεν σημαίνει ότι φταίς εσύ. Μπορεί απλά να σημαίνει ότι ήρθε η ώρα να αλλάξεις περιβάλλον. Νούμερο 27. Δεν χρειάζεται να καταλάβουν όλοι τις αποφάσεις σου. Δεν είναι αυτοί που θα ζήσουν τις συνέπειες.
Νούμερο 28. Οι άνθρωποι που φαίνονται πολύ σίγουροι πολλές φορές απλά κρύβουν καλύτερα το φόβο τους από σένα. Μπόνους. Δεν είσαι αντικοινωνική επειδή χρειάζεσαι χρόνο μόνη σου. Αντικοινωνική γίνεσαι όταν πληγώνεις ανθρώπους που σε αγαπούν για να προστατεύσεις το εγώ σου και όχι την ψυχή σου. Μαθήματα για αγάπη, σχέσεις και σύνδεση. Νούμερο 29. Μπορείς να έχεις ανθρώπους γύρω σου και παρόλα αυτά να νιώθεις μόνη. Η πραγματική σύνδεση δεν μετρέται σε στάτου, αλλά στο πόσο σε βλέπουν όπως είσαι. Νούμερο 30. Πολλοί μοναχικοί άνθρωποι δεν είναι μόνοι επειδή έχουν πρόβλημα. Είναι μόνοι επειδή δεν δέχονται πια τις ψεύτικες μισές σχέσεις. Νούμερο 31. Αν θες σχέση μόνο και μόνο για να μην είσαι μόνη, σχεδόν σίγουρα θα διαλέξεις λάθος άνθρωπο. Νούμερο 32. Πριν ζητήσεις τον άνθρωπό σου, ρώτα τον εαυτό σου. Εγώ είμαι άνθρωπος με τον οποίο θα ήθελα να ζω. Νούμερο 33. Μερικές φορές οι άλλοι δεν σε πληγώνουν επίτηδες. Απλά δεν έχουν την ικανότητα ή το βάθος να δουν παραπέρα από τον εαυτό τους. Νούμερο 34. Η οικογένεια μπορεί να σε αγαπάει και ταυτόχρονα να σε πληγώνει. Η αγάπη δεν ακυρώνει την ανάγκη για όρια. Νούμερο 35. Οι σχέσεις και τα λεφτά έρχονται και φεύγουν. Αυτό που μένει στο τέλος είναι πώς έζησες στον χρόνο σου. Με φόβο ή με παρουσία. Νούμερο 36. Το να ζητάς βοήθεια δεν σε κάνει αδύναμη. Σε κάνει αρκετά σοφή για να ξέρεις ότι δεν μπορείς να τα κάνεις όλα μόνη σου. Νούμερο 37. Αν νιώθεις πίσω σε σχέση με τους άλλους, συνήθως κοιτάς λάθος κριτήρια. Κοιτάς φωτογραφίες με ζευγάρια, όχι το πόσο πραγματική είναι η ζωή τους. Νούμερο 38. Κανένας άνθρωπος λίγο πριν πεθάνει δεν λέει «Μακάρι να είχα αποταμιεύσει περισσότερο». Αυτό που τον καίει είναι οι στιγμές αγάπης που δεν έζησε και τα «σ' αγαπώ» που δεν είπε. Μπόνους. Οι πιο βαθιές σχέσεις δεν είναι οι πιο εντυπωσιακές προς τα έξω. Είναι αυτές που μπορείς να είσαι χάλια, κουρασμένη, άβαφη και να σ' αγαπούν ακριβώς έτσι. Μαθήματα για τα χρήματα, την επιβίωση και την αξία. Νούμερο 39. Το σύστημα δεν είναι φτιαγμένο για να σε κάνει ευτυχισμένη, είναι φτιαγμένο για να δουλεύεις. Αν δεν διεκδικήσεις χώρο για εσένα, θα σε φάνε ζωντανή. Νούμερο 40. Η δουλειά που απλά πληρώνει τους λογαριασμούς, σιγά σιγά σου τρώει την ψυχή αν δεν χτίσεις παράλληλα κάτι δικό σου. Νούμερο 41. Όσο περισσότερο ανέχεσαι δουλειές που σε προσβάλλουν, τόσο πιο πολύ τους μαθαίνεις ότι είναι εντάξει να σε πατάνε. Νούμερο 42. Το χρήμα από μόνο του δεν φέρνει ευτυχία, αλλά η έλλειψή του φέρνει άγχος, φόβο και μικρές ταπεινώσεις κάθε μέρα. Νούμερο 43. Το να θες πολλά χρήματα δεν είναι ντροπή. Ντροπή είναι να πείθεις τον εαυτό σου ότι σε αξίζει μόνο η μιζέρια. Νούμερο 44. Κανένας εργοδότης δεν θα σε πληρώσει αυτό που πραγματικά αξίζεις. Θα σε πληρώνει όσο πιο λίγο μπορεί, όσο εσύ αυτό το δέχεσαι. Νούμερο 45. Το να μην σου αρέσουν τα φτηνά πράγματα δεν σημαίνει ότι είσαι αχάριστη. Σημαίνει ότι βλέπεις την αξία σου, ακόμη και αν δεν μπορείς να την πληρώσεις. Νούμερο 46. Δημιουργία δεν θα σε πληρώσει αμέσως. Αν όμως είσαι σταθερή, μπορεί μια μέρα να γίνει το εισιτήριο για την ελευθερία σου. Νούμερο 47. Δεν είναι κακό να μετράς τα λεφτά σου. Κακό είναι να μετράς μόνο τα λεφτά σου και να μην μετράς την ψυχική σου ηρεμία. Μαθήματα για μετανάστευση, χώρες, φεύγω για να σωθώ. Νούμερο 48. Η ζωή στο εξωτερικό δεν είναι ροζ φίλτρα. Είναι μοναξιά, χαρτιά, γλώσσα, άγχος και ταυτόχρονα η ευκαιρία να ξαναφτιάξεις τον εαυτό σου από την αρχή. Νούμερο 49. Το να ξεκινάς από το 0 σε μια ξένη χώρα σε ταπεινώνει και σε δυναμώνει ταυτόχρονα. Σου δείχνει πια είσαι χωρίς τίτλους, γνωστούς και βολέματα. Νούμερο 50. Μπορεί να έχεις καλύτερο μισθό έξω και χειρότερη καθημερινότητα αν δεν προσέξεις να φτιάξεις μικρές νησίδες χαράς για σένα. Νούμερο 51. Όπου και αν πας, αν δεν αλλάξεις εσύ, θα τραβάς τους ίδιους ανθρώπους με άλλη φάτσα. Φεύγεις από μια δουλειά ή μια πόλη για να γλιτώσεις τον τοξικό και στην επόμενη σε περιμένει ο ίδιος χαρακτήρας με άλλο πρόσωπο και άλλο όνομα. Νούμερο 52. Μη θεωρείς τίποτα δεδομένο μόνο και μόνο επειδή έτσι γίνεται πάντα. Αυτό που για σένα είναι αυτονόητο, κάποιος άλλος μπορεί να μην το προσφέρει καν. Από τα σπίτια μέχρι τις δουλειές και τις σχέσεις. Νούμερο 53. Αν πας σε άλλη χώρα πιστεύοντας ότι εκεί οι άνθρωποι είναι καλύτεροι, θα απογοητευτείς. Δεν αλλάζουν οι κατηγορίες των χαρακτήρων, αλλάζουν μόνο οι διευθύνσεις και οι γλώσσες. Νούμερο 54. Μπορεί να φύγεις από την πατρίδα σου για να ξεφύγεις από την κρίση και να καταλάβεις ότι η μεγαλύτερη κρίση ήταν μέσα σου, στο πώς βλέπεις τον εαυτό σου και τις δυνατότητές σου. Μαθήματα για δουλειά, δημιουργία και μέλλον. Νούμερο 55. Η δουλειά που σε σκοτώνει ψυχικά δεν είναι ασφάλεια, είναι αργός θάνατος με μισθό στο τέλος του μήνα. Νούμερο 56. Αν περιμένεις να έχεις ενέργεια, τέλειο πρόγραμμα και τέλειο εξοπλισμό για να δημιουργήσεις, δεν θα ξεκινήσεις ποτέ. Νούμερο 57. Το πρώτο βήμα είναι πάντα άβολο. Το δεύτερο, λίγο λιγότερο. Το 10ο είναι ήδη συνήθεια. Νούμερο 58. Η συνέπεια είναι βαρετή αλλά είναι μαγική. Εκεί που οι άλλοι σταματούν, αν συνεχίζεις, αλλάζει όλο το παιχνίδι. Νούμερο 59.
Οι δουλειές, οι χώρες, οι ιδέες αλλάζουν. Αυτό που μετράει είναι αν χτίζεις κάτι που να σε φέρνει έστω ένα βήμα πιο κοντά στην ελευθερία σου. Νούμερο 60. Η ζωή δεν σε ρωτάει αν είσαι έτοιμη, προχωράει. Ή μπαίνεις στο παιχνίδι ή κάθεσαι στην κερκίδα και βλέπεις τους άλλους να παίζουν με τη δική σου μία και μοναδική ζωή. Τελικό μπόνους. Κανένας άνθρωπος λίγο πριν πεθάνει δεν σκέφτεται τα likes και τα views. Σκέφτεται μόνο ένα πράγμα. Αν έζησε όπως πραγματικά ήθελε. Δεν ξέρω ποιο από αυτά τα μαθήματα σε τσίκλισε περισσότερο, ποιο σε πόνεσε ή ποιο έκανε να πεις αυτό είμαι εγώ. Αν θέλεις γράψτε μου στα σχόλια με τον αριθμό του και μπορεί να γίνει ένα ολόκληρο επόμενο βίντεο. Και αν αυτή τη στιγμή νιώθεις κουρασμένη, κουρασμένος, πίσω, μόνη, μόνος ή χαμένη, χαμένος, θέλω να σου πω κάτι. Δεν είσαι λάθος επειδή δεν ταιριάζεις. Ίσως απλά δεν έχεις βρει ακόμη το μέρος και τους ανθρώπους που χωράνε την αλήθεια σου. Μέχρι τότε, τουλάχιστον προσπάθησε να μην σε προδίδεις εσύ ο ίδιος η ίδια. Μείνε με τον εαυτό σου.